Ξέρετε πολύ καλά αυτό το συναίσθημα, σωστά? Βλέπουμε ένα τέλειο, κυριολεκτικά βγαλμένο από τα βιβλία pin bar ή ένα εντυπωσιακό engulfing κερί. Μπαίνουμε στο trade με τρομερή αυτοπεποίθηση και... μπαμ. Αμέσως η αγορά γυρίζει εναντίον μας και χτυπάει το stop loss. Λοιπόν, οι περισσότεροι traders χάνουν χρήματα πάνω σε αυτά ακριβώς τα patterns. Αλλά προσέξτε, όχι επειδή τα ίδια τα patterns δεν λειτουργούν, κάθε άλλο. Χάνουν επειδή τα χρησιμοποιούν στο εντελώς λάθος σημείο. Αυτή η ανάλυση είναι σχεδιασμένη ειδικά για όσους γνωρίζουν ήδη τα βασικά και θέλουν να περάσουν στο επόμενο επίπεδο. Ας δούμε λοιπόν πώς μπορούμε να αλλάξουμε εντελώς τον τρόπο που διαβάζουμε την αγορά. Άρα, το πιο συχνό ερώτημα που προκύπτει όταν κοιτάμε τα γραφήματα είναι αυτό. Γιατί αποτυγχάνουν τα τέλεια patterns? Κοιτάξτε, τα ίδια τα patterns δεν έχουν χαλάσει. Η μηχανική τους είναι μια χαρά. Εκείνο που απουσιάζει συχνά είναι η σωστή τοποθεσία. Σκεφτείτε το λογικά. Αν η αγορά ήταν απλώς μια σειρά από τυχαία σχήματα, όλοι θα έβγαζαν κέρδος πανεύκολα. Όμως η τοποθεσία στην οποία τυπώνεται ένα κερί είναι αυτή που καθορίζει απολύτως τη δύναμή του. Και εδώ έρχεται μια πραγματική βόμμα αλήθειας. Η πιο μεγάλη παρανόηση στο retail trading είναι ότι αυτά τα patterns λειτουργούν εντελώς αυτόνομα. Λοιπόν, μαντέψτε, οι αλγόριθμοι των μεγάλων παικτών το γνωρίζουν πολύ καλά αυτό. Στην πραγματικότητα δημιουργούν τέτοια ψεύτικα patterns σχεδόν στο 80% των περιπτώσεων ακριβώς για να δελεάσουν και να παγιδεύσουν τον κόσμο. Χρειαζόμαστε τεριγόντως μια νέα οπτική. Ορίστε λοιπόν τι ακριβώς θα καλύψουμε σήμερα. Θα ξεκινήσουμε με τη βάση του SMC, θα αναλύσουμε τη μηχανική τόσο του pin bar όσο και του engulfing, θα τα συγκρίνουμε και θα κλείσουμε με το απόλυτο playbook εκτέλεσης. Πάμε κατευθείαν στο πρώτο κομμάτι, τη βάση του SMC και γιατί η τοποθεσία είναι το pan. Η χρυσή αρχή που πρέπει να θυμόμαστε όλοι είναι μία. Το context προηγείται, το pattern ακολουθεί. Στο Smart Money Concepts δεν βλέπουμε την αγορά απλά ως κεριά, τη βλέπουμε ως έναν μηχανισμό μεταφοράς ρευστότητας. Πρέπει να ξέρουμε ποιος έχει τον έλεγχο πριν καν κοιτάξουμε το σχήμα των κεριών. Και όλα ξεκινάνε από τη δομή της αγοράς. Είναι κυριολεκτικά η ραχοκοκαλιά. Όταν βλέπουμε higher highs και higher lows, τα γνωστά σε όλους μας HH και HL, ξέρουμε ότι το περιβάλλον είναι καθαρά ανωδικό, άρα η προκατάληψή μας είναι bullish. Αντίστοιχα, τα lower lows και lower highs δείχνουν ότι τον έλεγχο τον έχουν οι πολιτές. Αν αγνοήσουμε αυτή τη βασική πυξίδα, οποιοδήποτε pattern, όσο τέλειο και αν φαίνεται, είναι καταδικασμένο. Τώρα, ο πυρήνας όλης της κίνησης είναι η ρευστότητα. Τα τεράστια θεσμικά χαρτοφυλάκια δεν μπορούν να εκτελέσουν τις εντολές τους χωρίς να κινήσουν την αγορά εναντίον τους. Οπότε τι κάνουν? Ψάχνουν αντίθετες εντολές. Τις βρίσκουν εκεί ακριβώς που κρύβονται τα stop losses των retail traders, δηλαδή κάτω από ίσα χαμηλά ή πάνω από εμφανή υψηλά. Η τιμή κυριολεκτικά μαγνητίζεται προς τα εκεί. Αφού η αγορά αρπάξει αυτή τη ρευστότητα, συνήθως φεύγει εξαιρετικά βίαια, δημιουργώντας ένα ισχυρό displacement. Αυτή η επιθετική κίνηση αφήνει πίσω της ένα Fair Value Gap ή FVG. Μιλάμε για μια ανισορροπία τριών κεριών, όπου η τιμή κινήθηκε τόσο γρήγορα που δεν υπήρξε καν συναλλαγή από την αντίθετη πλευρά. Και το ωραίο είναι ότι οι αλγόριθμοι λατρεύουν να επιστρέφουν σε αυτά τα κενά για να βρουν ισορροπία, δίνοντάς μας φοβερές ευκαιρίες εισόδου. Το κρίσιμο σημείο για να καταλάβουμε ότι τα πράγματα αλλάζουν ριζικά είναι το Market Structure Shift. Είναι η πρώτη ένδειξη ότι ο έλεγχος άλλαξε χέρια. Προσέξτε, διαφέρει από το Break of Structure, το οποίο απλά μας λέει ότι η τάση συνεχίζεται. Χωρίς ένα καθαρό MSS, απλά δεν έχουμε επιβεβαίωση αντιστροφής. Είναι τόσο απλό. Οπότε βλέπουμε ότι υπάρχει μια πολύ συγκεκριμένη χρονολογική σειρά. Πρώτα σάρωση ρευστότητας, μετά αλλαγή στη δομή, έπειτα VA μετατόπιση, μετά επιστροφή στο FVG και μόνο τότε, στο πέμπτο και τελευταίο βήμα, ψάχνουμε το κερί εκτέλεσης. Το trigger candle, όπως βλέπετε, είναι το τελευταίο κομμάτι του puzzle, ποτέ το πρώτο. Προχωρώντας στη μηχανική του pin bar setup, ή όπως αλλιώς λέγεται, η γλώσσα της απόρριψης. Αφού πλέον έχουμε βάλει τα θεμέλια, ας δούμε το πρώτο μας όπλο. Το pin bar μιλάει μια πολύ συγκεκριμένη γλώσσα στο γράφημα. Όλοι ξέρουμε πώς μοιάζει, μικρό σώμα, πολύ μακρύ wick, όμως μέσα από το πρίσμα του SMC, αυτό το wick δεν είναι μια απλή γραμμούλα. Είναι ορατή, χειροπιαστή απόδειξη μιας αρπαγής ρευστότητας. Δείχνει ότι η τιμή πήγε εκεί, ενεργοποίησε τα stops, μπήκαν οι θεσμικές εντολές και αμέσως μετά η περιοχή απορρίφθηκε εντελώς. Ας το κάνουμε εικόνα.
Φανταστείτε την ισοτιμία ευρώ-δολαρίου στο άνοιγμα του Λονδίνου. Η τιμή βουτάει, σαρώνει τη sell-side ρευστότητα κάτω από ένα χαμηλό της Ασίας και αμέσως γυρίζει. Εδώ ακριβώς τυπώνεται το pin bar μας μέσα σε ένα FVG με τη δομή να έχει ήδη αλλάξει ανωδικά. Τέλεια. Μπαίνουμε είτε στο σπάσιμα του κεριού, είτε στο 50% του wick και στοχεύουμε τα κοντινά επίπεδα ρευστότητας. Το bearish setup λειτουργεί ακριβώς όσο καθρέφτης αυτού. Εξίσου σημαντικό όμως είναι να ξέρουμε πότε να μείνουμε εκτός. Ένα pin bar πάει περίπατο αν εμφανιστεί στη μέση ενός θορυβωδούς range χωρίς καμία ιστορία ρευστότητας. Ή αν δεν υπάρχει αλλαγή δομής. Ή αν πάει κόντρα στην κύρια τάση των μεγάλων time frames. Και φυσικά, αν είμαστε 2 λεπτά πριν μιλήσει η Fed, αυτό δεν είναι trading, είναι καθαρός τζόγος. Εδώ είναι το τεράστιο πλεονέκτημα του pin bar. Η διαχείριση κινδύνου είναι κρυστάλλινη. Το stop loss πάει αυστηρά κάτω από το άκρο του wick. Γιατί? Πολύ απλά γιατί το wick είναι όλη η ιστορία της απόρριψης. Αν η τιμή επιστρέψει και το σπάσει, η ιστορία μας τελείωσε. Κάναμε λάθος, βγαίνουμε με μικρή χασούρα και πάμε παρακάτω. Περνάμε τώρα στο engulfing bar setup που μιλάει τη γλώσσα του displacement. Αυτό το κερί είναι ένα εντελώς διαφορετικό θηρίο. Δεν μιλάει για απλή απόρριψη, μιλάει για επιθετική μεταφορά momentum. Όπως ξέρουμε, είναι το κερί που το σώμα του κυριολεκτικά καταπίνει το προηγούμενο. Αλλά στο SMC δεν είναι απλά ένα μεγάλο κερί, είναι μια ομή ξεκάθαρη επίδειξη δύναμης. Μας δείχνει ότι η μία πλευρά πήρε τον έλεγχο και μάλιστα με τόση βιαιότητα που συχνά δημιουργεί ολοκαίνουργια fair value gaps. Σκεφτείτε τώρα τον χρυσό να πέφτει απότομα σε μια ζώνη ζήτησης. Έχει μόλις σαρώσει τα stops. Ξαφνικά ένα τεράστιο πράσινο κερί καταπίνει το προηγούμενο και καθώς εκτοξεύεται δημιουργεί το δικό του ολοκαίνουργιο FVG. Αυτή είναι η απόλυτη επιβεβαίωση. Τα θεσμικά κεφάλια μόλις μπήκαν στο παιχνίδι. Μπαίνουμε στο κλείσιμο, βάζουμε το stop μας κάτω από το χαμηλό και είμαστε έτοιμοι. Ποια είναι τα καμπανάκια κινδύνου εδώ? Όπως και πριν, έναν golfing στη μέση του πουθενά είναι απλά θόρυβος. Αν λείπει η πρώτερη σάρωση, δεν το αγγίζουμε. Αλλά το πιο μεγάλο red flag είναι αν το αμέσως επόμενο κερί επιστρέψει και κλείσει βαθιά μέσα στο εύρος του engulfing. Αυτό μας φωνάζει ότι η αλλαγή ελέγχου ήταν ψεύτικη. Άρα, ερχόμαστε στο μεγάλο ερώτημα. Pin bar ή engulfing? Ποιο από τα δύο επιλέγουμε? Λοιπόν, η αλήθεια είναι ότι δεν είναι ανταγωνιστικά. Είναι εργαλεία που το καθένα ταιριάζει σε διαφορετικό περιβάλλον. Για να το πούμε απλά, το pin bar είναι το χειρουργικό σας εργαλείο. Είναι τέλειο για ακριβή τεστ. Λέει πήγαμε εκεί, δοκιμάσαμε και αποτύχαμε. Και δίνει πολύ σφιχτό στο πλός. Το engulfing, από την άλλη, είναι το βαρύ όπλο. Λέει πήραμε τον έλεγχο με το ζόρι. Το χρησιμοποιούμε όταν θέλουμε πιο ισχυρή επιβεβαίωση ότι το momentum άλλαξε. Αλλά υπάρχει και αυτή η μαγική στιγμή στην αγορά που μας δίνει και τα δύο μαζί. Το απόλυτο υβρίδιο. Φανταστείτε ένα κερί που καταπίνει το προηγούμενο σαν engulfing, αλλά έχει και ένα τεράστιο wick που έχει σκουπίσει τη ρευστότητα σαν pin bar. Αν το δείτε αυτό, έχοντας τη σωστή δομή, μιλάμε κυριολεκτικά για ένα από τα καλύτερα setups που μπορεί να σας δώσει το SMC. Και φτάνουμε στο αγαπημένο μου σημείο. Το πλήρες playbook. Γιατί η θεωρία είναι καλή, αλλά πρέπει να γίνει καθημερινή ρουτίνα αν θέλουμε να διώξουμε τον υποκειμενικό θόρυβο. Ορίστε λοιπόν η απόλυτη λίστα ελέγχου μας. Τη διαβάζουμε αυστηρά από πάνω προς τα κάτω. Έχουμε bias, βρήκαμε ρευστότητα, σαρώθηκε, άλλαξε η δομή, βρήκαμε το σημείο ενδιαφέροντος. Μόνο, και τονίζω, μόνο όταν έχουμε ναι σε όλα αυτά, γυρνάμε να ψάξουμε για pin bar ή engulfing. Αν κάτι λείπει, το κερί απλά αγνοείται. Ποτέ μα ποτέ δεν ξεκινάμε την ανάλυση από το κερί. Κλείνοντας, θέλω να σας αφήσω με αυτή τη σκέψη. Τα pin bars και τα engulfing bars δεν είναι μαγικά φίλτρα. Είναι απλώς η τελευταία πρόταση μιας πολύ μεγαλύτερης ιστορίας. Μιας ιστορίας για ρευστότητα, κενά και αλλαγή ελέγχου. Όταν σταματήσετε να βλέπετε απλά σχήματα και αρχίσετε να κάνετε trade την ιστορία που κρύβεται από πίσω, τότε έχετε πραγματικά κατακτήσει το Smart Money Concepts. Την επόμενη φορά λοιπόν που θα δείτε αυτό το τέλειο κερί, ρωτήστε τον εαυτό σας. Αγοράζω το σχήμα ή την ιστορία? Καλές αναλύσεις σε όλους.